Honorable International President Wing Can Tam, Honorable International First Vice President Wayne Madden and Linda, I should like to express our deepest feelings, and I will also assure you that your presence here is an honor for all lions of Multiple District 117, Greece, Cyprus, and for all the lions of the Mediterranean countries. International Directors Claudette Cornet and Mr. Cornet, Joaquim Coralco and Mrs. Coralco, past International Directors, Massimo Fabio, Secretary Activist of the Observatory and Mini, Kokos Nikolaidis and Mary, Harry Hulgien and Selva, Luis Dominguez and Loli, Paolo Bernardi, Philippe Gerondal, Georges Placet, Jean Ostrin, Tom Soiters, Giovanni Rigona and Victoria, Jacques Garello and Giselle, Nessim Levy and Risen, and Salim Hussan and Alia. All these days I was thinking in which language I was better to make my first welcome address. Then I thought to speak in my own language. First, because I can express in this way better my deep feelings. And second, because you will have the opportunity to listen one of the oldest languages in the world, a language who gave thousands of words to all the others. Σε 2 μέρες από σήμερα τελειώνει για μένα ένα υπέροχο αλλά πολύ κουραστικό ταξίδι. Ένα ταξίδι που έκανα μαζί με τους συνεργάτες μου, τα μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής και τους υπέροχους συμβούλους μου, τον Μοχάμετ Μπέτζεμα και τον Φάβιο Μάσιμο. Τις δυσκολίες της απάλυνε η προσμονή να σας δούμε όλους εδώ, η επιθυμία μας να ετοιμάσουμε για σας μια τέλεια συνδιάσκεψη και η αγάπη μας για όλους εσάς που επισκεφτήκατε την πατρίδα μας σε μια εποχή δύσκολη για την Ελλάδα. Γιατί η πραγματική Ελλάδα δεν είναι αυτή που βλέπατε στις τηλεοράσεις σας όλο αυτό το διάστημα. Οι Έλληνες είναι αυτοί που μάθατε στην ιστορία που διδαχτήκατε στα σχολεία σας. Είναι ένας λαός περήφανος, έξυπνος, πεισμένος, φιλόξενος και δημοκρατικός. Όλοι εσείς, αλλά και εμείς, αληθινά κανένας δεν ξέρει πώς θα ήμασταν σήμερα, αν στην πορεία της ζωής μας δεν είχαμε συναντηθεί με τον Οδυσσέα, με τον Αχιλλέα, με τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη, τον Σοκράτη, αν δεν είχαμε θαυμάσει τη χάρη του Ερμή, του Πραξιτέλη και της Αφροδίτης, και αν δεν είχαμε δει από κοντά τον υπέροχο Παρθενώνα. Όλοι οι γιατροί που βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα θυμούνται τον Ιπποκράτη και όλοι οι δημοκράτες του πλανήτη θα ήθελαν να αντικρίσουν και να απολαύσουν την πόλη, την Αθήνα, εκεί που γεννήθηκε η πρώτη αληθινή δημοκρατία. Στο σημείο αυτό μου έρχονται στο νου κάποια λόγια του μεγάλου Γερμανού συγγραφέα, του Σίλερ, Έλληνα. Όπου κι αν γυρίσω τη σκέψη μου, όπου κι αν στρέψω την ψυχή μου, σε βλέπω, σε βρίσκω. Τέχνη λαχταρό, ποίηση, θέατρο, αρχιτεκτονική. Εσύ είσαι μπροστά μου, πρώτος και ξεπέραστος. Επιστήμη αναζητώ, μαθηματικά, φιλοσοφία, ιατρική, κορυφαίος και ανυπέρβλητος. Για δημοκρατία διψώ, ισονομία, ισότητα, εσύ που τα δίδαξες όλα αυτά. Εμείς λοιπόν οι Έλληνες Lions σας καλωσορίζουμε σήμερα με άπειρη αγάπη και σας διαβεβαιώνουμε πως στο μέτρο των δυνατοτήτων μας θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τη διαμονή σας στον τόπο μας ευχάριστη.
Και αν σήμερα ο λαϊονισμός στο θέμα μας δεν έχει όσα μέλη θα θέλαμε, η προσφορά μας στην κοινωνία είναι καλοδεχούμενη και αξιοθαύμαστη. Κυρίες και κύριοι, τις λίγες μέρες που θα μείνετε κοντά μας, θα παρακολουθήσετε ωραίες ομιλίες, θα συζητήσουμε θέματα που ενώνουν τις χώρες που βρέχονται από τα νερά της Μεσογείου θαλάσσης και θα μιλήσουμε για λαϊονισμό, για αυτή τη μεγάλη ιδέα που όλοι υπηρετούμε. Παράλληλα θα διασκεδάσουμε, θα γευτείτε την γνωστή σε όλους ελληνική κουζίνα και θα επισκεφτείτε μέρη της αρχαίας ιστορίας. Τέλος, θα ήθελα να σας πω πως η Μεσογειακή Συνδιάσκεψη φέρνει τους λαούς της Μεσογείου πιο κοντά. Μας δένει περισσότερο. Μας δίνει την ευκαιρία να βρούμε τις κοινές μας ρίζες, να διαπιστώσουμε τις ομοιότητές μας και κυρίως να μιλήσουμε για την ιστορία μας και για όλα όσα μας ενώνουν. Ας γίνουμε λοιπόν οι Lions της Μεσογείου, οι κήρυκες της ειρήνης στην περιοχή μας και ας ενώσουμε τα χέρια με την υπόσχεση πως θα μείνουμε για πάντα φίλοι αγαπημένοι. Σας ευχαριστώ.